Hey everyone, Georgina πήρε και σήμερα. Και το σημερινό βίντεο είναι τι να κάνεις όταν είσαι άρρωστη. Γιατί προφανώς είμαι άρρωστη. Έχω χάσει περίπου 2 μέρες σχολείο και θα χάσω και τρίτη. Και κάθομαι και περίζω τον καημένο τον μπαμπά μου. Μπαμπάκα! Δεν ξέρω αν τα ακούτε. Anyway, βασικά το θέμα είναι ότι όταν είσαι άρρωστη δεν θα έπρεπε να βγαίνεις καθόλου έξω, αλλά εγώ έκανα τη βλακία ενώ είχα βήχα να βγω έξω. Το ξέρεις ότι αυτό θα ανέβει στο YouTube. Είναι υπερπροστατευτικός. Anyway, το πιο σημαντικό, βασικά θα το αρχίσω αλλιώς. Το πιο σημαντικό με το τι να κάνετε ενώ είστε άρρωστοι. Να μην πάμε για πρόβα. Εγώ όμως τότε μου άκουσα και πήγαμε στην πρόβα. Φύγαμε από το σπίτι μας και πήγαμε αγγλικά και ήταν τα παιδάκια και τα κάναμε σκατά. Γύρισα στο σπίτι μου και είχα πυρετό. Απαναγία μου, τι έπαθα εγώ. Oh, yeah. That was a freestyle. Ναι. Θα το ανεβάσω. Don't even think about it. Yeah. Θα το ανεβάσω. Ήταν τέλειο. I've got the coolest dad in the world. And the worst cough. Anyway. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να κάνετε όταν είστε άρρωστοι, βασικά όχι όταν είστε άρρωστοι. Ρε μπαμπά! Να κάνω ένα βίντεο της προκοπής! Άμα θες όμως βάζω και την κουκούλα και το λέω. Ησυχία. Κάτσε ήσυχα. Ευχαριστώ. Σας κινείτο. Anyway, καταρχήν, πώς αρχίζουν όλα. Όταν αρχίσετε να φτερνιζόσαστε, αυτό είναι αντίδραση του οργανισμού στο ότι υπάρχει μέσα σε ένα μικρόβιο και ο οργανισμός σας πρέπει να το αποβάλει. Νούμερο 2. Όταν δείτε ότι είστε κρυωμένοι ή κρυωμένος, στην περίπτωση μας κρυωμένοι, απλά μείνετε σπίτι για να μην χειροτερέψει. Εγώ έμεινα σπίτι, αλλά το βράδυ με κρύο βγήκα και δεν είχα κουμπωμένο το μπουφάν. Οπότε έχετε κάθε δίκιο να μου τζώσετε την οθόνη σας, στην οποία βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι αφού μείνετε μέσα, άμα αν συνεχίζουν τα συμπτώματα του κρυώματος, τότε θα πρέπει να, δηλαδή, έτσι, αν έχετε δηλαδή βλωμένη μύτη, μπορείτε να πάρετε το οτριβίν. Εγώ, παρόλο που δεν είμαι τέλος πάντων πια σε ηλικία για να παίρνω το οτριβίν, το παιδικό, δεν ξέρω γιατί, των μεγάλων δεν πιάνει σε μένα, αλλά πιάνει το παιδικό, οι σταγόνες. Μη με κοροϊδέψετε, εντάξει. Έπεσε. Εντάξει. Λοιπόν, να πάρετε το τριβίν. Άμα σας πονάει ο λαιμός σας, μπορείτε να πάρετε στρεψίλς, τις παιδικές ή και για τους μεγάλους. Αλλά άμα είστε κάτω των 10 ετών, παίρνετε τις παιδικές. Αν είστε πάνω από 10, τότε παίρνετε των μεγάλων. Σωστά. Σωστά. Τίποτα. Δεν... Ναι. Anyway, και βοηθάει στα αλήθεια πάρα πολύ. Οι στρεψίλς βοηθάνε. Εκτός από αυτό, αν ανεβάσετε πυρετό, μπορείτε να πάρετε ντεμπόνι, πονστοάνι, τέλος πάντων ό,τι σας πιάνει, αλλά αν μετά από 3 μέρες έχετε ακόμη πυρετό, πρέπει να πάτε σε γιατρό. Εγώ έχω 2 μέρες περίπου πυρετό. Και αν ανεβάσω πάλι, εν τω μεταξύ όλη μέρα έκανα πύρετη και λέω ναι, yes, επιτέλους ναι. Και το μεσημέρι ανέβασα ένα 38,5 και... Πάντως, άμα ανεβάσω και το βράδυ θα πάω στο γιατρό. Hey, doctors! Και γενικά μείνετε στο σπίτι, περιορίστε τις επαφές σας. Πώς το πω έτσι, τις επαφές σας. Περιορίστε τις επαφές σας, μην τρώτε σοκολάτα άμα σας πονάει ο λαιμός σας και έχετε βήχα και ούτε γαλακτοκομικά, είναι θάνατος. Χρησιμοποιήστε τα 3W, water, water και water, δηλαδή νερό, νερό και νερό.
έχω πιει σήμερα ίσα με 6 ποτήρια νερό. Στα αλήθεια βοηθάει, κάνει πάρα πολύ καλό, γιατί όσο πιο πολύ νερό πίνετε, τόσο πιο πολλά υγρά βγαίνουν και τόσο πιο πολλά μικρόβια. Και βοηθάει στα αλήθεια αυτό. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Κάντε μου like, subscribe και γράψτε κανένα σχόλιο για τον καημένο τον μπαμπά μου που αυτή τη στιγμή πλένει όλα τα ποτήρια με τα οποία έχω πιει νερό και πριν λίγο έκανα αυτό το μικρό ραπ. Τέλος πάντων, γεια!